Εντάξει, Τζίγκα, έλα μαζί μου τώρα. Πού? Σκόπευα να αφήσω τελευταίο τον αγώνα μαζί σου. Μα δεν ήταν καλή ιδέα. Ειδική προπόνηση. Αυτό θέλω από σένα. Ετοιμάσου γιατί θα σε κάνω κομματάκια. Φύγαμε! Εντάξει! Κιόγια! Τι? Τζίγκα, σταθείτε! Μην το παρακάνετε! Διάλυσε τον τώρα, Λέον! Άρπατη! Σίγα το πράγμα! Πήγασε, Αβερμόν! Ναι, επίθεση! Είσαι ένας βλάκας που δεν ελέγχει πλήρως το μέι του ακόμα. Λες ότι δεν ελέγχω πλήρως το Λέοντα, Τώρα θα δεις! Πήγασε! Λοιπόν, δώσε βάση! Πήγασε! Σπασμού!